Κι όμως είναι πολύ εύκολο. Έχω αν το χαμάτσι. Μπαίνει σε ένα από τα σερ. Πρέπει ένας εκτός. Λοιπόν, μόνοι σας. Συγγνώμη αν αργώ. Αλλά δεν ξέρω τι συμβαίνει. Λοιπόν, όπα. Ο FGA πατάμε ready. Δεύτερο. Με ένα λεπτό. Φορά έχει πρόβλημα. Να. Λοιπόν, γράφετε το user σας, το password, κανονικός mail σας και θα σας κάνω κάτι και γραφτεί. Μετά δεν παίκτης που με το ίντερνετ και δεν είναι κολλούμα καθόλου και τέτοια όπλα. Τώρα, πριν το βίντεο.